Ένα νέο δροσερό καλοκαιρινό περιπετειώδες βίντεο στο μεγαλοκάναλο της Honeybrand ξεκινάει. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα, όπως σας υποσχέθηκα, θα δούμε το καπέλο τζόκεϊ, αυτό που έχει κάνει πάταγο, αυτό που είναι με νήμα ράφια, αυτά τα νήματα που παίρνει αέρα το κεφάλι μας, που ακόμα και να υδρώσεις είναι ένα φυσικό υλικό, είναι η γνήσια πραγματική ράφια και αυτή θα τη βρεις μόνο στη Honeybrand. Τι θα φτιάξουμε λοιπόν? Σας έχω κάνει πολλά καπέλα, το ξέρω, πολλά καπέλα. Έχουμε κάνει καπέλο μεγάλο γύσο αλίκι βουγιουκλάκι, έχουμε κάνει το φεντόρα, έχουμε κάνει στέκα. Μας έλειπε ένα τζόκεϊ καπέλο. Αυτή εδώ η ομορφιά που να μπορείς να κρύβεις, να έχεις τύπο, να κάνεις έτσι, χάλασα τα μαλλιά μου, θα φωνάζουν τα αγόρια, αλλά εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Είναι ελαφρύ, είναι όμορφο και φαντάσου τα υλικά του όλα είναι μόνο 10 ευρώ. Το έχουμε σε kit, μαζί με το ταμπελάκι του. Πάμε λοιπόν το δούμε βήμα-βήμα και να εξηγήσουμε πώς φτιάχνουμε ένα καπέλο τζόκεϊ. Λοιπόν, ένα καπέλο στην ουσία είναι το στεφάνι του, το σώμα του και το γύσο του. Έχουμε φυσικά γραπτές οδηγίες όπως πάντα στη Honeybrand για το πώς θα το φτιάξετε βήμα-βήμα. Αντιλαμβανόμαστε ότι το πάνω μέρος στο στεφάνι έχει αυξήσεις. Μαγικό κύκλο και ανοίγματα, τα κλασικά ανοίγματα. Τι κάνουμε όμως να δούμε πρώτα πώς μετράμε ένα κεφάλι στην ουσία. Στην ουσία ένα γυναικείο κεφάλι έχει 2 μεγέθη το πολύ. 3 μεγέθη αν είναι λίγο πιο εφηβικό το κεφάλι. Λοιπόν, το συγκεκριμένο εδώ έχει περίμετρο 57-58 και διάμετρο 16 εκατοστά. Εγώ που έχω μετρήσει το κεφάλι μου, η περίμετρός μου εδώ, γιατί έτσι θα μετρήσετε κι εσείς, θα πάρετε τη μεζουρίτσα και αυτό είναι και η μαγεία του χειροποίητου, ότι μπορείς να φτιάξεις το αντικείμενο, το αξεσουάρ σου, το ρούχο σου, οτιδήποτε, πάνω στο δικό σου ακριβώς μέγεθος. Μετράμε λοιπόν την περίμετρό μας, Indian, με αυτόν τον τρόπο, σαν τις Ινδιάνες, και βλέπουμε λοιπόν ότι εμένα είναι 59, που σημαίνει θέλω λίγο μεγαλύτερο από αυτό. Πολύ εύκολα. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να συνεχίσετε τις αυξήσεις, δηλαδή το στεφάνι να γίνει λίγο μεγαλύτερο, με τις αυξήσεις αναλογικά με αυτές που θα δείτε. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε για να μην σας τρώω χρόνο. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το στεφάνι και μετά με το σώμα. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ράφια. Στην ουσία θέλουμε 75 γραμμάρια. 3 τσιλεδάκια. Εμείς φυσικά στο kit μπορούμε να τα έχουμε κάνει και κουβαράκι, ώστε να μην έχετε ενώματα. Αν και σε αυτό το βίντεο θα χρειαστείτε ενώματα, να πω την αλήθεια, γιατί θα κόβετε το νήμα κάπου. Λοιπόν, βελονάκι εργονομικό της Honeybrand νούμερο 4. Μια όμορφη ταμπελίτσα που τη βρίσκεται πάλι μέσα στο kit που γράφει Handmade. Αυτή είναι εδώ. Θα χρειαστούμε τη βελόνα μπετονιά. Τα μάρκερ, καλό είναι να τα έχουμε. Φυσικά, όπως έδειξα πριν, τη μεζουρίτσα και ένα ψαλίδι. Και αυτά είναι όλα τα πολεμοφόδια που χρειάζεσαι. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Τα 2 μαγικά πράγματα που χρειάζεται για να αρχίσει να δημιουργείς. Ένα νήμα και ένα βελονάκι. Αν είναι και της Honeybrand, ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, πάμε να σας πω, γιατί δεν σας είπα πριν, πώς μετράμε τη διάμετρο ανάλογα την περίμετρό μας. Ας πάρουμε παράδειγμα το συγκεκριμένο καπέλο. Εδώ είπαμε ότι η περίμετρός του είναι 58 εκατοστά. Το γύρω-γύρω δηλαδή. Για να βρούμε τι διάμετρο θα κάνουμε, δηλαδή πόσο διάμετρο πρέπει να έχουμε με τις αυξήσεις μας, διαιρούμε την περίμετρο με το 3,14. Είναι όρος από τα μαθηματικά. Αυτό αν το κάνετε μείον 1, αφαιρούμε 1 εκατοστό, μας βγαίνει 16, ότι είναι η καλή και η σωστή διάμετρος για να μας κάνει το καπέλο. Εσείς, ανάλογα την περίμετρό σας, θα κάνετε πάλι με το 3,14 και θα βγει την περίμετρο πρέπει να έχετε. Εδώ θα δούμε τη 16 διάμετρο πάντως, εντάξει. Και οι σειρές που θα κάνουμε θα είναι 11 και όλες με αυξήσεις. Αν εσείς έχετε μεγαλύτερο ή μικρότερο, προσθέτετε σειρά με αναλογικές αυξήσεις ή αφαιρείτε αναλογικά μία σειρά από αυτές που θα δείτε. Λοιπόν, εδώ ο μαγικός μας κύκλος, όπως δείχνει και το σχεδιάγραμμα που σας δίνουμε, είναι να βάλουμε μέσα στο μαγικό κύκλο και να ξεκινήσουμε 7 άριχτα. Μαγικός κύκλος σημαίνει, πιάνω το νήμα μου με αυτόν τον τρόπο, γυρνάω, σας κάνω πάντα τον κύκλο των αρχαρίων για να μπορούν να το βλέπουν όλοι. Αν με βλέπει κάποια παλιά θα πει πω ακόμα αυτόν τον τρόπο χρησιμοποιεί. Είναι για να καταλαβαίνει όλος ο κόσμος και μία κοπέλα που δεν ξέρει να πλέκει. Λοιπόν, όπως έχουμε τον κύκλο μας εδώ, πιάνουμε και κλειδώνουμε τον πρώτο κύκλο. Πάμε να κάνουμε 7 τώρα μέσα. 7 άριχτα. 1, 2, 6,
7. Να πω κάτι πάλι σε αυτό το βίντεο, το λέω παντού. Πλέκω πολύ αραιά για εσάς για να βλέπετε. Εσείς δεν πρέπει να πλέκετε τόσο αραιά όσο με βλέπετε εμένα στα βίντεο. Έχω παρατηρήσει με τα χρόνια εμπειρίας ότι αν δεν πλέξω αραιά, πολλά κορίτσια δεν αντιλαμβάνονται πού μπαίνω για κάποιες πλέξεις. Αλλά έρχεσαι στα μαθήματα και λένε: «Με η Κατερίνα έπλεξε αραιά». Το έκανα κι εγώ αραιά, ενώ μπορώ να πλέξω πιο σφιχτά. Όχι, εσύ θα το κάνεις πιο σφιχτά από μένα, ναι. Λοιπόν, μαγικός κύκλος, έχεις αυτή την εικόνα. Τραβάμε. Κλείνουμε. Κάθε σειρά για το στεφάνι μας θα κάνουμε κλείσιμο. Πώς θα κάνουμε κλείσιμο? Πολύ απλά και όμορφα. Εδώ σας έσβηξα λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει για να το δείτε σωστά. Λοιπόν, βγάζουμε το βελονάκι μας από εδώ που είναι το θυλάκι. Πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι που έχουμε. Εδώ. Παίρνουμε το νήμα μας. Το θυλάκι που είναι σε αναμονή. Το περνάμε μέσα. Εδώ. Θα σας το δείξω έτσι μια-δυο φορές και μετά θα το κάνετε και μόνοι σας. Πάμε εδώ που είναι οι 2 γραμμούλες, που σχηματίζονται 2 γραμμούλες. Έχω βάλει το βελονάκι μου, ξαναπιάνω το θυλάκι, παίρνω το νήμα μου και κλείνω με ένα, ας το πούμε, άριχτο. Έχω σηκώσει και το γαϊτανάκι μου και είμαι έτοιμη τώρα να πλέξω. Πρέπει να έχετε 7 θυλάκια. Μετρήστε τα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αυτό που μόλις σήκωσα δεν το πλέκουμε, πάμε παραδίπλα. Θα κόψω αυτό εδώ το κομμάτι να μην το βλέπετε και σας μπερδεύει την ενήμα. Και πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Η δεύτερη σειρά από 7 θα φτάσουμε να έχουμε 14, που σημαίνει θα κάνουμε από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. 1, 2, 3, 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Πάμε να κάνουμε και εδώ στο τελευταίο τα 2 άριχτα για να μπορέσουμε να έχουμε 14 θυλάκια. Καλό είναι να μετρήσετε στις πρώτες σειρές, να είστε σίγουρες. Λοιπόν, 2, δεν μετράμε αυτό που είναι πλαγιαστό, είναι το κλείσιμο που κάνουμε στον κάθε κύκλο. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Γενικά, λέω να σας βάλω μάρκερ από εδώ και πέρα. Θα πάρω ένα ωραίο κιτρινάκι να ταιριάζει με όλο το σύστημα εδώ, πράσινα, κίτρινα, ξέρετε. Και έτσι δεν θα μπερδεύεστε καθόλου. Πάμε τώρα. Πάμε να δούμε το κλείσιμο άλλη μια φορά. Δεν θα το δούμε σε όλες τις σειρές, άρα προσοχή. Εδώ είναι το πλαγιαστό, που στην ουσία δεν είναι σε αυτά που μετράμε τα 14, είναι η αρχή μας. Εδώ θα μπαίνουμε και θα κάνουμε το κλείσιμο. Με αυτό το κλείσιμο δεν κάνει σημάδι το καπέλο μας και δεν φαίνεται το κλείσιμο ώστε να είναι πιο όμορφο. Είναι λίγο πιο μπίζιλο, αλλά πραγματικά αξίζει τον κόπο. Έχω μπει, το αφήνω πάλι, πάω εδώ που έχω τις 2 γραμμούλες, που δημιουργούνται 2 γραμμούλες με την κίνηση που μόλις έκανα, βάζω το βελονάκι μου στο θυλάκι που είναι σε αναμονή, παίρνω το νήμα και κλείνω στην ουσία με ένα άριχτο. Μπαίνω και κλείνω. Και έτσι έχουμε κάνει και κλείσιμο. Λοιπόν, η επόμενη μας σειρά θα πρέπει να γίνουν 21. Από 14 πρέπει να γίνουν 21, που σημαίνει, όπως λέει και το σχεδιάγραμμα που θα σας δώσουμε, θα κάνουμε 1 άριχτο, 2 άριχτα. 1 άριχτο, 2 άριχτα. Έλα, θα σας το πάω τραγουδιστά. Λοιπόν, πάμε. 1 άριχτο λοιπόν στο πρώτο θυλάκι. Θα βάλω και το μάρκερ για να μην μπερδευόμαστε και έχετε ερωτήσεις από κάτω και δεν μπορώ να σας τα εξηγήσω. Και πάμε. Στο επόμενο βάζουμε 2 άριχτα. Στο επόμενο 1 άριχτο. Ένα λάξ λοιπόν. 2 άριχτα πάλι στο πιο κάτω θυλάκι. Είναι οι κλασικές αυξήσεις που μπορούμε να κάνουμε σε ένα κύκλο. 1 άριχτο, 2 άριχτα. Θα προχωρήσω εγώ και θα φτάσω στο τέλος να σας δείξω άλλη μια φορά το κλείσιμο και να σας πω και ένα κολπάκι. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε και την τρίτη σειρά, τελευταία φορά που σας δείχνω το κλείσιμο. Ναι, θέλω παρατήρηση. Βγάζω το βελονάκι και κρατάω το θυλάκι, το κάνω πιο μεγάλο από ό,τι πρέπει. Το μάρκερ είναι το πρώτο μας θυλάκι από τα 21 που φτιάξαμε πριν και πάμε να κάνουμε το κλείσιμο εδώ, όπως είπαμε, στο πλαγιαστό στην ουσία. Αυτό το θυλάκι που, που πάει λίγο πλαγιαστά. Παίρνω το θυλάκι που είναι σε αναμονή. Βγαίνουμε και πάμε να σας δείξω τώρα. Πάμε εδώ που είναι οι 2 γραμμούλες που μόλις δημιουργηθήκανε, παίρνω πάλι το θυλάκι
παίρνω το νήμα και κλείνω με ένα άριχτο. Και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα την τέταρτη σειρά. Η τέταρτη σειρά θα είναι 1-1-2. Τι είπαμε πριν? 1-1-2. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, πλέκουμε όχι σε αυτό που μόλις κάναμε, στο διπλανό που ήταν το μάρκερ. Πάμε και κάνουμε ένα άριχτο, ένα άριχτο και στο επόμενο θυλάκι, 2 άριχτα, οι αυξήσεις μας. Και επαναλαμβάνουμε. Ένα άριχτο, ένα άριχτο, 2 άριχτα, εδώ βάζω αύξηση δηλαδή, και έτσι θα φτάσω να έχω 28 θυλάκια μετά το τέλος της τέταρτης σειράς. Λοιπόν, μόλις κλείσαμε την τέταρτη σειρά και πάμε στην πέμπτη. Η πέμπτη στην ουσία τι θα είναι? Θα είναι 1-1-1-2. 1-1-1-2. Είναι αύξηση και αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε όμως από εδώ και πέρα? Κοιτάξτε τι γίνεται. Αν πιάσω τον κύκλο, θα σας το δείξω εγώ, και κάνω ακριβώς όπως είδατε, ξεκινάω με τα μονά πάντα, ξεκινάω με τα μονά, αλλά για να μην κάνει σημάδι, γιατί είναι καπέλο και δεν το θέλουμε, δεν θέλουμε να πέφτουν όλες οι αυξήσεις μαζί. Άρα, από εδώ και πέρα, σε κάποιες σειρές, θα μοιράσω αυτά τα... Εδώ θέλω να κάνω 3 άριχτα στη σειρά, σωστά, στα πρώτα 3 θυλάκια. Θα τα μοιράσω να κάνω τα 2 στο τέλος της σειράς και 1 στην αρχή. Έτσι, θα ξεκινήσω εδώ, να βγάλω το μάρκερ από το πρώτο μου θυλάκι. Θα ξεκινήσω εδώ να κάνω, εδώ που κρύβεται, ένα άριχτο, για να το καταλάβετε, 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι. Να σας βάλω πάλι το μάρκερ που όλο το ξεχνάω, με έχει πιάσει η καλοκαιρινή αυγούλα. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, κάτι καλοκαιρινό με έχει πιάσει εμένα. Και το καπέλο το πράσινο το κάνω για μένα, να ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε πραγματικά πώς είναι τώρα η σειρά και το μοτίβο για τις αυξήσεις στην πέμπτη σειρά. Είναι ένα άριχτο στο θυλάκι, ένα άριχτο στο δεύτερο θυλάκι, ένα άριχτο στο τρίτο θυλάκι, 2 άριχτα στο τέταρτο θυλάκι. Επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο στη σειρά. 1-1-1-2. Απλά στην αρχή ξεκίνησα με το 1 και θα τελειώσω με 2 άριχτα. Τι κάνω τώρα από εδώ και πέρα για να μου βγει σωστά? Σύνολο θα κάνω 11 σειρές, όπως είπαμε, με αναλογικές αυξήσεις. Τι σημαίνει αναλογικές? Η πέμπτη σειρά που μόλις έκανα είναι 1-1-1 και αύξηση. Η έκτη σειρά θα είναι 1-1-1-1, 4 και αύξηση. Στην 7η σειρά έχουμε 1-1-1-1-1 και αύξηση. Στην 8η τι θα έχουμε, ρε κορίτσια? Στην 9η, τη 10η και την 11η. Με αυτόν τον τρόπο. Απλά τι θα μου κάνετε? Δεν θα ξεκινάτε με όλα τα μονά, θα τα μοιράζετε στην αρχή και στο τέλος του κύκλου σε κάποιες σειρές, για να μην πέφτουν όλες οι αυξήσεις μαζί. Δηλαδή, όπου έχει 5, ας πούμε, άριχτα, κάντε τα 3 στην αρχή και τα άλλα 2 στο τέλος. Ή το αντίστροφο. Θέλω να μην πέφτουν μαζί. Όπως αγαπάς εσύ θα το κάνεις. Εδώ λοιπόν έχω φτάσει να έχω διάμετρο 16 εκατοστά. 11 σειρές. Που σημαίνει ότι αν θέλω να το κάνω μεγαλύτερο, θα συνεχίσω αναλογικά να κάνω τα 1-1-1-1-1-1, εκεί που έμεινα, αύξηση. Αυτό εννοώ. Ή μειώνω μια σειρά. Άρα, ή 12 σειρές θα πας στην ουσία, ή 11 που σου κάνω εγώ. Πιο μεγάλο κεφάλι δεν μπορεί να έχει άνθρωπος, γυναίκα. Σας το λέω, να το ξέρετε. Εδώ θα το κάνει στον άντρα σου και είναι κεφάλας. Δεν ξέρω. Εδώ έχω ένα πόντιο αγόρι που το κεφάλι του είναι τεράστιο, άμα το δείτε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να συνεχίσω και να σας πω τι κάνουμε μετά. Το επόμενο βήμα στην ουσία είναι, πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε το σώμα, είναι αυτό το κομμάτι που είναι το στεφάνι μας, είναι να το ατμίσουμε. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτό και θα φρατέψει και θα μεγαλώσει λίγο και θα γίνει έτσι πιο εύπλαστο. Πώς ατμίζουμε? Έχουμε σίδερο στο σπίτι. Είναι ατμοσίδερο. Θέλει ατμοσίδερο. Βάζουμε ένα μικρό πανάκι εδώ. Έχουμε βάλει στο ατμοσίδερο το νεράκι του. Τα λέω όλα εγώ, δεν ξέρω. Μπορεί να μην νοικοκυρά εδώ, τα ξέρει. Λοιπόν, το βάζουμε στην πρίζα.
ζεσταίνει και πάμε πάνω από το πανάκι και ατμίζουμε. Ωραία, ωραία. Είδατε πως το κρατά το σίδερο, Είναι πολύ ωραίο σιδερώνο. Και περνάμε τον ατμό. Θα τρελαθείτε πόσο ωραίο είναι. Και ένα μυστικούλι ακόμα. Αν εσείς τα καταφέρετε και μπορείτε και έχετε έτσι την όρεξη, τη τσαχπινιά και όλη αυτή την ωραία την νοικοκυροσύνη, μπορείτε να ατμίσετε από την αρχή το νήμα σας. Αυτούς τους ωραίους τσιλέδες. Θα τρελαθείτε με το αποτέλεσμα της ράφιας. Γιατί είναι ένα εύπλαστο φυσικό υλικό. Δεν είναι paper, δεν είναι χαρτί που θα χαλάσει με το άτμισμα. Και εδώ φαίνεται και η διαφορά ράφια πραγματική με κάτι που είναι τύπου ράφια. Λοιπόν, έχω ατμίσει τώρα εγώ, ναι, με είδατε πριν, άτμισα. Βγάζω αυτό και ξεκινάω το σώμα του καπέλου μου. Κάθε σειρά θα την κλείνουμε. Με το γνωστό τρόπο. Πάλι μπορείτε να βάλετε το ωραίο σας το μάρκερ. Θα κλείσουμε από εδώ, πάλι με τον ίδιο τρόπο. Το πιάνω, το περνάω από εδώ. Το μεγαλώνω λίγο για να το βλέπετε. Μπαίνω σε αυτά τα δύο θυλάκια. Μπαίνω και το θυλάκι μου, παίρνω το νήμα μου και κλείνω με ένα άρεχτο. Από εδώ και πέρα λοιπόν κλείσιμο και κάνουμε ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι, κυκλικά, με κλείσιμο σε κάθε σειρά, προχωράμε δηλαδή με αυτόν τον τρόπο, μέχρι να φτάσουμε 11 εκατοστά. Τίποτα άλλο. Ούτε αυξήσεις, ούτε μειώσεις, ούτε back loop, τίποτα. Ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι, κλείσιμο κάθε σειράς και έτσι σιγά σιγά θα δημιουργηθεί το καλαθάκι. Ας το πούμε καλαθάκι, θα σας το δείξω και έτοιμο να το δείτε. Πόσο ωραία πλέκει τη ράφια ειλικρινά. Θα φτάσουμε λοιπόν να κάνουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Να, είναι το στεφάνι μας και έχω πλέξει 11 εκατοστά το καλάθι μου, εδώ. Πάντα κλείσιμο σε κάθε σειρά. Αυτό που απομένει τώρα είναι να δούμε πώς κάνουμε αυτό το ωραίο γύσο. Που αυτό το γύσο στην ουσία θα ξεκινήσει απευθείας εδώ πάνω, σε όποιο σημείο θέλουμε εμείς. Και έχει και αυξήσεις, και έχει και δουλίτσα και έχει και κόψιμο του νήματος. Πάω να καθαρίσω τον πάγκο μου για να σας το δείξω, ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα πρώτα βήματα πώς ξεκινάμε το γύσο. Λοιπόν, εδώ θέλω να δείτε κάτι. Αυτό είναι το σημείο που κάναμε τα ενώματα, το κλείσιμο. Έχει μια ελαφρά, βλέπετε, ανεπαίσθητη διαγώνια σειρά. Αυτό λέω το πάμε πίσω στο καπέλο, στο πίσω. Που σημαίνει ότι πάμε στην απέναντί του πλευρά εδώ και βάζουμε δύο ωραία μάρκερ και από το μάρκερ σε μάρκερ είναι 14 θυλάκια. Έτσι είναι μετρημένο και με τις αυξήσεις θα ανοίξει το γύσο και θα φτάσει στην ουσία μέχρι το αυτάκι μας στην περίμετρο, κάπου εκεί και λίγο πιο πίσω. Μεγάλο καπέλο ή μικρό καπέλο, 14 θυλάκια από μάρκερ σε μάρκερ. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Να σας πω ότι το γύσο είναι 11 σειρές και κόβουμε το νήμα σε κάθε σειρά. Δεν είναι τίποτα, το άφησα γιατί το τέλος αυτό. Λοιπόν, μπαίνω λοιπόν εδώ στο πρώτο που είναι το μάρκερ. Ξεκινάω. Προσοχή, μην πιάσετε ανάποδα το πλεκτό σας, όπως το κρατάω και εγώ, για να σας βγει σωστά να μην σας βγει ανάποδα το γύσο στο πλεκτό. Αυτό. Το είπα σωστά, το είπα νομίζω. Λοιπόν, στην πρώτη σειρά αυτή θα κάνουμε από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι, δηλαδή θα κάνουμε 14 άρεχτα. Εδώ. Πιάνω και την άκρη μου μαζί αν μπορώ, από το νήμα. Εδώ. Προχωράω λοιπόν εγώ με αυτόν τον τρόπο, θα φτάσω μέχρι το άλλο κίτρινο μάρκερ και θα έχω βάλει από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Πάμε να πλέξουμε και το τελευταίο μας θυλάκι, το 14ο, εκεί που είναι το μάρκερ. Εδώ ένα ωραίο άρεχτο. Λοιπόν, όπως είπαμε στην αρχή, θα κόβουμε το νήμα σε κάθε σειρά. Αλλά πριν το κόψουμε, κάνουμε και ένα γαϊτανάκι στον αέρα, έτσι να κλειδώσουμε το πλεκτό μας καλύτερα. Σηκώνουμε το θυλάκι μας, να κόψουμε το νήμα μας, εδώ. Και το αφήνουμε από αυτή, έτσι θα κλειδώσει και δεν χρειάζεται κάτι. Αυτό το νηματάκι το αφήνετε εδώ και θα το πιάσουμε μετά στο πλέξιμο. Μην το περάσετε μέσα με τη βελόνα, δεν θέλουμε να έχει πουθενά σημαδάκια το καπέλο μας. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη σειρά, η δεύτερη. Η δεύτερη σειρά τώρα θα ξεκινήσει ένα θυλάκι πιο δεξιά από τα 14 και ένα θυλάκι, θα πάει και ένα θυλάκι πιο μετά από το τέλος. Λοιπόν, πάμε.
Και όπως είπαμε θα έχουμε αυξήσεις. Σε αυτά τα πρώτα δεν βάζουμε αυξήσεις, απλά στερεώνουμε το νήμα μας και φτιάχνουμε το πρώτο μας άρεχτο και πάμε μετά και κάνουμε 2 άρεχτα. Το πρώτο θυλάκι εδώ πάει λίγο πλαγιαστά, προσέχτε το. Πιάνετε και τα νήματα που περισσεύουν πάντα, γιατί είναι καπέλο, καλό να μην έχει μέσα περασμένα νήματα. 2 άρεχτα θα κάνουμε και στα 14 θυλάκια που έχουμε μπροστά μας, για να μπορέσουμε έτσι να ξεκινήσουμε τις αυξήσεις για το γύσο μας. Να βάλω δεύτερο άρεχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι. Ταυτόχρονα πιάνω όλα τα νήματα που κρέμονται από πίσω, όπως είπα, το ξαναλέω, όλα, γιατί θα κόψουμε αρκετές φορές το νήμα, άρα χρειάζεται να τα πιάνουμε και αυτά μαζί και θα βγει ένα τέλειο τζόκεϊ καπέλο. Θα συνεχίσω εγώ με αυτόν τον τρόπο και θα κάνω όλα τα ανοίγματα. Και να φτάσουμε στο τέλος να ξαναδούμε πώς έκοψα το νήμα. Στα 2 τελευταία θυλάκια θα πάρω την άκρη από το νήμα που έκοψα στην προηγούμενη σειρά, την από κάτω, και θα αρχίσω να το πλέκω μαζί και έτσι με αυτόν τον τρόπο θα στερεωθεί και καλύτερα. Και δεν θα φύγει ποτέ. Το ίδιο θα κάνετε για κάθε σειρά. 2 λοιπόν άρεχτα σε κάθε θυλάκι, όπως κάνουμε σε αυτή τη σειρά, και ταυτόχρονα πιάνουμε και το νήμα που είχαμε κόψει. Το ίδιο θα κάνουμε και στο τελευταίο εδώ θυλάκι. 2 άρεχτα. Και εννοείται θα πάμε και ένα θυλάκι μετά το μάρκερ, όπως κάναμε και στην αρχή, και θα κάνουμε ένα άρεχτο εδώ. Όπως είπαμε, σε αυτά τα θυλάκια που βάζουμε πριν το μάρκερ, δηλαδή πριν και μετά, δεν βάζουμε αυξήσεις. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Είναι το τελευταίο μας θυλάκι. Είναι στη δεύτερη σειρά. Κλειδώνουμε με ένα γαϊτανάκι στον αέρα και έτσι κόβουμε ξανά το νήμα μας. Τραβάμε, στερεώνουμε και πάμε πάλι από την αρχή. Λοιπόν, οι επόμενες 2 σειρές, τρίτη και τέταρτη, στην ουσία δεν έχει αυξήσεις ανάμεσα στα 14 θυλάκια, αλλά όπως πάντα θα πάω σε όλες τις σειρές, θα το κάνουμε αυτό, θα πηγαίνουμε ένα θυλάκι πιο πριν και ένα θυλάκι πιο μετά. Πάντα αυτό θα γίνεται. Στην ουσία και αυτό αύξηση είναι, απλά σας το διαχωρίζω για να μην μπερδεύεστε. Δεν βάζουμε 2 άρεχτα και μπορεί να μην σας φαίνεται αύξηση, αλλά είναι αύξηση. Λοιπόν, πάμε εδώ και μετά πάμε στο πρώτο μας θυλάκι και ξεκινάμε και κάνουμε ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Ταυτόχρονα παίρνω και τα νηματάκια που έχω από πίσω, με αυτόν τον τρόπο, να πλεχτούν και αυτά ωραία. Και θα προχωρήσω εγώ τώρα να πλέξω την τρίτη αυτή σειρά και την τέταρτη, που στην ουσία είναι επανάληψη ακριβώς τα ίδια πράγματα. Μην ξεχνάτε και στο τέλος της σειράς θα πρέπει να πάτε ένα θυλάκι πιο κάτω από το πλεχτό σας. Να το πλέξουμε, ναι. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει και την τέταρτη σειρά. Να σας πω ότι σε αυτή τη σειρά στην ουσία θα έχετε 34 θυλάκια. Τα θυλάκια τα χρειαζόμαστε εδώ, ακριβώς τα ίδια. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την πέμπτη σειρά. Όπως πάντα έχω κόψει το νήμα μου και ξεκινάω. Στην πέμπτη σειρά θα πάμε 2 θυλάκια πιο πριν και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε από ένα άρεχτο σε αυτά τα θυλάκια και έτσι έχουμε βάλει και αυξήσεις και με αυτόν τον τρόπο. Εδώ ξεκινάω και κάνω το πρώτο μου άρεχτο. Στο επόμενο θυλάκι πάλι ένα άρεχτο. Και συνεχίζω από εδώ και πέρα χωρίς αυξήσεις άλλες μέχρι πριν το τέλος, τα 2 θυλάκια, τα καινούργια που θα προσθέσουμε, από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Η πέμπτη σειρά στην ουσία από 34 θα γίνει 38. Πώς θα γίνει αυτό? Προσθέτοντας 2 καινούργια θυλάκια στην αρχή από ένα άρεχτο και 2 στο τέλος. Από ένα άρεχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκια. Δεν έχουμε ενδιάμεσα αυξήσεις λοιπόν στην πέμπτη σειρά. Έχουμε να πλέξουμε και 2 νέα θυλάκια για να μεγαλώσει το γύσο μας. 1, 2. Από ένα άρεχτο και σε αυτά. Ένα άρεχτο εδώ, άρα έχουμε βάλει μια αύξηση στην ουσία στο σύνολο. Ένα άρεχτο στο επόμενο θυλάκι εδώ. Πάντα το κλείσιμό μου σηκώνω και ένα γαϊτανάκι, έτσι κρατιέται καλύτερα το νήμα μου. Κόβω. Και κάτι άλλο που θέλω να σας πω, το βλέπετε εδώ που κάνει λίγο φραμπαλά το γύσο. Είναι στην αρχή ακόμα, γι' αυτό το κάνει. Δεύτερο, μην ξεχνάμε ότι μετά θα το ατμίσουμε με το σίδερο, όπως είπαμε, με αυτόν τον τρόπο. Και αυτό θα γίνει ακριβώς
όπως το ροζ καπέλο που έχω δίπλα μου. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει εδώ την 5η σειρά και έχουμε 38 θυλάκια. Πάμε να δούμε την 6η που έχει έτσι λίγο μια διαφορετική. Θα βάλουμε και αυξήσεις τώρα εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε πάλι 2 από την αρχή και τελειώνουμε με 2 στο τέλος. 2 θυλάκια. 1, 2. Όλο και μεγαλώνει το γύσο μας. 11 σειρές και τώρα θα κάνουμε την 6η. Λοιπόν, ένα άριχτο εδώ. Ένα άριχτο εδώ. Πώς προχωράμε τώρα? Θα πλέξω 7 θυλάκια από ένα άριχτο και στο 8ο θα βάλω 2 άριχτα. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 6, 7. Στο 8ο θα βάλω αύξηση 2 άριχτα. 1 και ένα δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Συνεχίζω και επαναλαμβάνω στα 7 θυλάκια από ένα άριχτο και στο 8ο 2, επανάληψη και να ξέρετε στο τέλος θα σας μείνουν 6 θυλάκια, όχι 7. Θα συνεχίσω εγώ να το πλέκω και να δούμε πώς θα τελειώσουμε τη σειρά μας. Κάτι γίνεται. Λοιπόν, θα ισιώσει κιόλας με τα άτμισμα, το θυμάστε. 6η σειρά μόλις τελείωσα και έχει 46 θυλάκια. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα? Έχουμε 7, 8, 9, 10, 11 σειρά. 5 δηλαδή ακόμα σειρές. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα? 7η σειρά ξεκινάει από 1 πριν και 1 στο τέλος. Καθόλου αυξήσεις. 8η σειρά 2 πριν και 2 μετά, καθόλου αυξήσεις ενδιάμεσα. 9η σειρά 1 πριν και 1 μετά, καθόλου αυξήσεις ενδιάμεσα. 10η σειρά 2 πριν και 2 μετά, καθόλου αυξήσεις ενδιάμεσα. Και η 11η σειρά είναι 1 πριν και 1 μετά, καθόλου αυξήσεις ενδιάμεσα. Στην 11η θα έχετε φτάσει 60 θυλάκια. Έτοιμο το γύσο. Έτοιμο και θα είναι μούρλια. Τι άλλο θέλω να κάνετε μετά? Πολύ εύκολο. Αν και στις γραπτές οδηγίες που σας δίνουν τα γράφει όλα αναλυτικά. Αλλά το ήθελα και ένα βίντεο του Τζόκερ. Είναι αγαπημένο καπέλο. Στην 11η σειρά, εκεί που θα έχετε κάνει τα 60 θυλάκια σύνολο, δεν θα μου κόψετε το νήμα. Θα συνεχίσετε και θα μου κάνετε μία σειρά περιμετρικό όλο βουβά. Τι σημαίνει αυτό? Όπως θα είστε εδώ, δεν θα έχετε κομμένο το νήμα όπως εγώ τώρα και που το στερεώνω. Θα συνεχίσουμε κανονικά. Βουβό είναι το κλασικό που μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι, εδώ, παίρνω νήμα και τα κλείνω μαζί. Αυτό θέλω. Τσούκου τσούκου γύρω γύρω. Ξέρετε πόσο ελαφρύ είναι? Ξέρετε πόσο ωραίο είναι, πόσο αερίζεται το δέρμα μας με τη φυσική ράφια? Δοκιμάστε τι και θα με θυμηθείτε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τα βουβά περιμετρικά και στο γύσο, το γύσο θα το βλέπετε στην αρχή να κάνει λίγο φραμπαλά, όχι τόσο πολύ, γιατί μην ξεχνάτε εγώ έχω πλέξει μόνο τις 6 σειρές εδώ. Όταν όμως θα το πιάσετε να το ατμίσετε με το σίδερο, το γνωστό, το ατμοσίδερο που θα το βάλετε στην πρίζα πρώτα, αυτό εννοώ, ξέρετε τώρα τι λέω. Και θα το περάσετε από πάνω, θα γίνει αυτό και με τα χέρια σας το κάνετε και λίγο έτσι, είναι εύπλαστο μετά και παίρνει και όγκο και είναι φανταστικό. Είναι το πιο ωραίο καπέλο. Το μόνο που με ενοχλεί είναι ότι αυτό μου είναι μικρό. Ναι. Κάτι άλλο που θέλω να σας εξηγήσω και να σας πω και δεν σας μίλησα καθόλου γι' αυτό, για το σώμα του. Στην ουσία το σώμα σε ένα σωστό τζόκεϊ είναι να πάει μέχρι να καλύψει ένα κομμάτι από τα αυτή. Δεν θέλουμε πιο πάνω, θέλουμε εδώ. Που σημαίνει, ναι μεν εγώ έκανα 11 εκατοστά, αλλά όπως έχουμε πει, η μαγεία του χειροποίητου είναι ότι μπορείς να το φτιάξεις το δικό σου μέγεθος. Μπορεί να χρειαστείς λοιπόν άλλη μία σειρά για να πας 12 εκατοστά γιατί έτσι είναι το κεφάλι σου ή να πας 10 εκατοστά γιατί το κεφάλι σου είναι πιο μαζεμένο. Εσύ πώς το προτιμάς να το φοράς? Πάντως γενικά καλό είναι να το φοράμε έτσι ωραίο, να καλύπτει τον ήλιο κτλ. Μην ξεχνάμε ότι η ράφια ανοίγει ειδικά με το άτμισμα, δηλαδή αν το σκεφτούμε εδώ είναι μικρό ακόμα γιατί δεν είναι ατμισμένο. Αυτό και με τη χρήση αλλά και με το άτμισμα ανοίγει. Λοιπόν, είναι το καπέλο τζόκεϊ της Hadi Brand, θα το βρεις σε kit, έχει γίνει χαμός, περιμένω φωτογραφίες σου να το φοράς, να κρατάς και την τζαντάρα σου, να πας σε νησάκια, σε παραλίες, σε ωραία μέρη,
στα Σίβωτα που θα πάει το αγόρι μου εδώ, στο Ιόνιο, στο Αιγαίο, στην Κρήτη που θα πάω εγώ, δεν ξέρω που κάπου, όλα αυτά να τα σκεφτούμε και να μου στείλεις μία φωτογραφία και να μου πεις «Γεια σου ρε Κατερίνα, υπέροχο καπέλο». Εννοείται το καπέλο σας το έχουμε κάνει kit υλικών που θα έχει μέσα το νήμα σε πάρα πολλά χρώματα η ράφια. Έχει 75 χρώματα και μαζί και το ταμπελάκι. Θα χρειαστείς μόνο βελονάκι εργονομικό της Hadimbrand νούμερο 4 και όλα τελικά του 10 ευρώ μόνο. Εσύ θα μπεις στο hadimbrand.gr και σε περιμένω με το δικό σου καπέλο. Και τι άλλο θα μου κάνεις, θα μου πατήσεις εδώ το κουδουνάκι για να ενημερώνεσαι πρώτη για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Πολλά φιλιά! Καλό καλοκαίρι σε όλους!